Αυτό είναι ένα σούπερ εύκολο, γρήγορο και υψηλό σε πρωτεΐνη μπέργκερ που δεν θα ξεχάσεις ποτέ σου. Μόνο που αυτή τη φορά ζήτησα τη βοήθεια του φίλου μου Δημήτρη, όπου μετά τις λαχταριστές πατάτες φούρνου που έμοιαζαν σαν τηγανιτές περιττό να σας πω, τον έβαλα να μου υποσχεθεί ότι θα ετοιμάζαμε μαζί αυτά τα double chicken burger. Ξεκινήσαμε βάζοντας το κιμά από κοτόπουλο σε ένα μπολ με τα μπαχαρικά του. Τα έπλασε ο Δημήτρης και τα έβαλε στο ψυγείο για 20 λεπτά. Στο μεταξύ εγώ παίρνω τα δημητριακά καλαμπουκιού, τα θρηματίζω, τα τοποθετώ σε ένα πλατή πιάτο και προσθέτω αλάτι, πάπρικα και πιπέρι καγέν. Δεν ξέρω γιατί το κοιτάει, αλλά αυτό τουλάχιστον νομίζω ότι το πέτυχα. Τοποθετώ τα μπιφτέκια στα θρηματισμένα δημητριακά, καθώς με επιβλέπει ο Δημήτρης να δει αν τα κάνω καλά. Πιστεύω να έχετε καταλάβει ότι με έχει αγχώσει, λες και δίνω κάποιο τεστ μαγειρικής. Συνέχισε μόνος του από ό,τι βλέπετε, διότι μάλλον κάτι δεν έκανα καλά. Και τα έβαλε να ψηθούν για 18 έως 20 λεπτά στους 200 βαθμούς. Στο